Εις το όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Επιστρέφουμε, αδελφοί μου, στη μελέτη του Γεροντικού και βρισκόμαστε σε μία μόνο ιστορία που μας αναφέρει το Γεροντικό για τον Αββά Άρη. Μας λέει λοιπόν για τον Αββά αυτόν το Γεροντικό ότι κάποτε επισκέφθηκε ο Αββάς Αβραάμ τον Αββά Άρη και ενώ κάθονταν ήλθε ένας αδελφός, ένας μοναχός προς τον γέροντα και προς τον γέροντα Άρη και του λέγει «Πες μου γέροντα, τι να κάνω για να σωθώ?» Και αυτός του απάντησε «Πήγαινε να περάσεις όλο τον χρόνο τρώγοντας κάθε βράδυ μόνο ψωμί και αλάτι και έλα πάλι να σου πω τι να κάνεις». Και πράγματι έφυγε αυτός ο αδελφός και αφού πέρασε ένας χρόνος ήλθε πάλι αυτός ο μοναχός στον Αββάρη και έτυχε πάλι να βρίσκεται εκεί ο ίδιος γέροντας, ο γέροντας Αβραάμ. Και είπε αυτή τη φορά ο Αββάς Άρης στον αδελφό εκείνο «Τώρα να πας να νηστεύσεις και αυτό το χρόνο, αλλά αυτή τη φορά τρώγοντας ανά 2 μέρες». Και μόλις έφυγε ο μοναχός εκείνος, γεμάτος έκπληξη, ο Αββάς Αβραάμ λέγει στον Αββάρη «Μα γιατί σε όλους τους αδελφούς τους μιλάς με μεγάλη επίοικια και τους αναθέτεις ελαφρό ζυγό, ενώ σε αυτόν τον αδελφό του φορτώνεις τόσο πολύ βαριά φορτία?» Και το απαντάει ο γέροντας Άρης «Όλοι οι άλλοι αδελφοί καθώς έρχονται, όπως έρχονται, έτσι και ζητούν, έτσι και φεύγουν, ενώ αυτός ο αδελφός έρχεται με μεγάλο πόθο για το Θεό να ακούσει λόγο, είναι πολύ εργατικός και ό,τι του πω με μεγάλο ζήλο το πραγματοποιεί. Γι' αυτό και εγώ του λέγω το Λόγο του Θεού με αυτόν τον τρόπο». Ένα περιστατικό από το Γεροντικό με ένα πολύ σύνηθες σκηνικό, αδελφοί μου, όπως και εσείς θα έχετε πλέον συνηθίσει να ακούτε από το Γεροντικό, ότι κάποιος μοναχός επισκέφτεται έναν άλλον μοναχό για να ζητήσει συμβουλή, έναν εμπειρότηρο, έναν γέροντα με αγιότητα. Αλλά και επίσης πως μεταξύ τους οι γεροντάδες, οι αββάδες αυτή της ερήμου, χάριν πνευματικής ωφελίας επιδίωκαν την μεταξύ τους κοινωνία. Αυτό είναι το σκηνικό και της σημερινής ιστορίας, αλλά εδώ βλέπουμε ότι υπογραμμίζεται από το Γεροντικό ότι αυτός ο γέροντας Άρης, ενώ συνήθιζε να μην βάζει δύσκολα πράγματα στους ανθρώπους που έρχονταν να τον συμβουλευτούν, αλλά όπως λέγει συγκεκριμένα το Γεροντικό, ελαφρό ζυγό τους έβαζε, σε έναν αδελφό είχε ξεχωριστή συμπεριφορά και του ζητούσε πράγματα που χρειάζονταν μεγάλον αγώνα και ανδρεία και μάλιστα μια νηστεία αρκετά δύσκολη ακόμα και για αυτούς τους μοναχούς που ήταν σκληραγωγημένοι. Μάρτυρας αυτού του περιστατικού ήταν ο γέροντας Αβραάμ, που είδε την πρώτη φορά να έρχεται εκείνος αδελφός και ο Αββάς Άρης να του ζητάει να τρώει μόνο μια φορά το βράδυ μόνο ψωμί και αλάτι, και του το έβαλε αυτό σαν άσκηση για έναν ολόκληρο χρόνο. Και όταν επέστρεψε αύξησε την νηστεία και του ζήτησε να τρώει ανά 2 μέρες μόνο, κάθε 2 μέρες να βάζει στο στόμα του φαγητό. Και με μεγάλη έκπληξη ζήτησε να μάθει ο γέροντας Αβραάμ το λόγο για τον οποίο γινόταν αυτό
και αποκάλυψε ο Αββάς Άρης ότι αυτό γινόταν επειδή αυτός ο συγκεκριμένος μοναχός ήταν πολύ φιλόπονος, πολύ εργατικός και με μεγάλο ζήλο ερχόταν να ακούσει τη συμβουλή του, γι' αυτό και τολμούσε και του έβαζε κάτι που για τους άλλους θα ήταν δυσβάσταχτο, αλλά για αυτόν ήταν εκείνο που έπρεπε να λάβει ως οδηγία, ως λόγο του Θεού από τον γέροντα. Φυσικά δεν διαβάζουμε αυτή την ιστορία του γεροντικού για να τολμήσει κάποιος από εμάς να μιμηθεί την νηστεία των πατέρων αυτών, την αυστηρή, αλλά νομίζω ότι έχει να πει κάτι πολύ σημαντικό η σημερινή ιστορία και σε εμάς που ζούμε στον κόσμο και ο αγώνας μας είναι πάρα πολύ μικρότερος όσον αφορά την νηστεία, αλλά και ο ζήλος μας είναι πολύ λιγότερος από αυτούς τους ανθρώπους που εγκατέλειψαν τα πάντα και καθημερινά ζούσαν το μαρτύριο της συνειδήσεως μέσα στην έρημο. Έχει να μας μιλήσει η σημερινή ιστορία για τη διάκριση που πολλές φορές χρησιμοποιούν οι πνευματικοί πατέρες μας σε εμάς. Και μας θυμίζει κάτι που συχνά έρχεται σαν πειρασμός στους ανθρώπους της Εκκλησίας που εξομολογούνται, που έρχονται σε πνευματική επικοινωνία μεταξύ τους και φυσικά με τους ιερείς και με τους πνευματικούς πατέρες. Και αυτός ο πειρασμός είναι να συγκρίνουμε το τι οδηγίες δίνει ο πνευματικός ή ο ιερέας σε μας προσωπικά και το τι οδηγίες μαθαίνουμε ότι δίνει σε κάποιους άλλους χριστιανούς. Υπάρχει πολλές φορές αυτή η τάση από περιέργεια ή και από καλή διάθεση ή και από απλότητα να ρωτάμε πολλούς πνευματικούς, αλλά και να ρωτάμε και να συζητάμε πράγματα που προσωπικά μας είπαν οι πνευματικοί για μας, να τα αναφέρουμε και σε άλλους ανθρώπους χριστιανούς, και πολλές φορές αυτά που έχει πει σε μας ένας πνευματικός να μην συμφωνούν με αυτά που έχει πει ο δικός μας πνευματικός ή ο πνευματικός του άλλου, και μας έρχεται πολλές φορές μια σύγχυση στο νου μας γιατί ενεργεί έτσι ο πνευματικός ενώ ένας άλλος πνευματικός κάνει διαφορετικά, ή ακόμα και ο ίδιος ο πνευματικός γιατί σε μένα είπε έτσι και σε άλλον είπε αλλιώς, και πού οφείλεται αυτό και γιατί να μην μου πει και εμένα έτσι ή να μην πει και στον άλλον όπως είπε σε μένα. Και πολλές φορές δημιουργείται αρκετή σύγχυση και κάποτε βρίσκει και χώρο ο πονηρός να δημιουργηθούν και παρεξηγήσεις, μεταφέροντας τα λόγια που εμείς ακούσαμε από το πνευματικό μας, είτε έτσι ακριβώς όπως μας τα είπε, είτε όπως εμείς τα καταλάβαμε, και πολλές φορές γίνεται και ένα είδος χαλασμένου τηλεφώνου, διότι αλλιώς το εννοούσε ο πνευματικός και αλλιώς το μεταφέρουμε και εμείς, και τελικά η κατάσταση που δημιουργείται είναι μια κατάσταση σύγχυσης που δεν ωφελεί κανέναν. Και είναι βέβαια, νομίζω, φανερό σε όλους ότι δεν βοηθάει κάτι τέτοιο, δηλαδή να μοιραζόμαστε οδηγίες προσωπικές σε άλλους ανθρώπους και μερικές φορές να τις λέμε εμείς με μια εξουσία στους άλλους ανθρώπους, δηλαδή να λέμε έτσι θα κάνεις, με καλή διάθεση τις περισσότερες φορές, αλλά με την αδιακρισία που φαίνεται, και έτσι να δημιουργούμε συνθήκες που δεν είναι καλές για την πνευματική ζωή κανενός μέσα στην εκκλησιαστική κοινότητα. Ενώ εδώ βλέπουμε ότι
οι πατέρες είχαν την απλότητα, στο γεροντικό βλέπουμε, να προσωποποιούν κάθε ποιηματική συμβουλή. Δηλαδή θεωρούν δεδομένο, είναι αυτονόητο και φυσικό ότι επειδή κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός, με μοναδικές συνθήκες στην ζωή του, με μοναδική ιδιοσυγκρασία και με πολλούς άλλους άγνωστους σε εμάς παράγοντες, όταν έρχεται σε προσωπική επικοινωνία με τον πνευματικό, επιβάλλεται ο πνευματικός να εστιάσει στην προσωπικότητα του καθενός και να δώσει διαφορετικές οδηγίες, καθώς μοιάζει με έναν γιατρό, ο οποίος εξετάζει κάθε περίπτωση με μοναδική φροντίδα και έτσι πρέπει να κάνει. Και ενώ έχει γνώσεις ιατρικές γενικές, σε κάθε άνθρωπο που έρχεται μπροστά του δίνει διαφορετικές οδηγίες. Φυσικά μπορεί σε μια τηλεοπτική εκπομπή ένας γιατρός να δώσει γενικές κατευθύνσεις, αλλά δεν γίνεται η θεραπεία, όπως καταλαβαίνετε, σε τέτοιο επίπεδο γενικό. Αυτές είναι κάποιες γενικές κατευθύνσεις χρήσιμες, αλλά σε προσωπικό επίπεδο αλλάζουν τα πράγματα, δίνεται προσωπική αγωγή. Κατά τον ίδιο τρόπο και ο πνευματικός πατέρας μπορεί να κάνει διάφορες ομιλίες, να δίνει γενικές κατευθύνσεις, αλλά συγχρόνως για κάθε άνθρωπο που τον πλησιάζει και ζητά τη συμβουλή του, να εστιάζει την προσοχή του και να δίνει ιδιαίτερες οδηγίες που αφορούν αυτόν προσωπικά. Αυτό καταλαβαίνουμε ότι είναι σωστό και πρέπον και έτσι πρέπει να γίνεται, για να μπορέσει με ιδιαίτερη φροντίδα ο πνευματικός να βοηθήσει τον άνθρωπο μέσα στις συνθήκες στις οποίες ζει ο ίδιος, με την ιδιοσυγκρασία τη δική του, να οδηγηθεί σε πιο ολοκληρωμένη πνευματική υγεία. Υπάρχει όμως και ένας δεύτερος παράγοντας που αξίζει νομίζω να τον αναλύσουμε και αυτόν, αδελφοί μου, και αυτό έχει να κάνει με το κίνητρο της δικής μας διάθεσης να πλέξουμε τα πράγματα, να περιπλέξουμε τα πράγματα, όταν σκεφτόμαστε γιατί είπε έτσι ο πνευματικός στον ένα και διαφορετικά στον άλλον. Και εδώ είναι χρήσιμο να δούμε ότι ο πνευματικός δεν πρέπει να κατηγορηθεί πολύ εύκολα για προσωποληψία, για αδικία σε βάρος ενός άλλου ανθρώπου. Πρέπει να πιστώσουμε δηλαδή στους πνευματικούς πατέρες την ελευθερία και την άνεση να ενεργούν ποιμαντικά, χωρίς να βρίσκονται υπό την πίεση των παρεξηγήσεων, αλλά να κάνουμε τον πνευματικό πατέρα, τον ιερέα, να νιώθει ελευθερία, να μην νιώθει ότι βρίσκεται κάτω από ένα συνεχές κριτικό πνεύμα, από μια διάθεση παρεξηγήσεως. Να μην είμαστε λοιπόν τόσο κριτικοί απέναντι στον ιερέα και να δημιουργούμε αυτό το πνεύμα, διότι δεν μπορεί να καρποφορήσει μια ποιηματική εργασία σε τέτοιες συνθήκες. Αλλά χρειάζεται εκ των προτέρων να οπλίσουμε τον εαυτό μας με την απλότητα σε αυτά τα θέματα και με απλότητα να δεχόμαστε εμείς τις συμβουλές και με απλότητα να βλέπουμε τον ιερέα να έχει μια διαφορετική προσέγγιση σε έναν άλλον άνθρωπο. Κάποτε έτυχε σε μια εκκλησία ο ιερέας να δείχνει ιδιαίτερη φαινομενικά αδυναμία σε έναν άνθρωπο της εκκλησίας, αφιερώνει περισσότερο χρόνο σε αυτόν
να εκδηλώνει μεγαλύτερη στοργή σε Αυτόν, με αποτέλεσμα η αδυναμία η ανθρώπινη να ξεπηδήσει από τους ενορίτες και να δημιουργηθούν οι ζήλιες. Και όταν αργότερα ξεκαθάρισαν τα πράγματα, φανερώθηκε ότι υπήρχε πολύ συγκεκριμένος λόγος που ο ιερέας χρησιμοποιούσε τέτοια στάση απέναντι σε έναν άνθρωπο, διότι ο άνθρωπος εκείνος αντιμετώπιζε κάποια δυσκολία η οποία επέβαλε στον ιερέα να είναι πολύ στοργικός και να ενθαρρύνει πολύ τον άνθρωπο αυτόν για να μπορέσει να ανακάμψει, καθώς αντιμετώπιζε μπροστά του τον κίνδυνο της συντριβής, της ολιγοψυχίας, και έπρεπε να μιμηθεί ο ιερέας τον καλό ποιμένα της παραβολής του Χριστού, ο οποίος άφησε προς στιγμή τα 99 πρόβατα μέσα στη στάνη μόνα τους και εγκαταλελειμμένα φαινομενικά, για να βγει να αναζητήσει το ένα. Φανταστείτε τα πρόβατα τα 99 να ζήλευαν το ένα πρόβατο εκείνο και να μέσα στη στάνη να άρχιζαν να κατακρίνουν τον ποιμένα τον καλό. Θέλω να πω δηλαδή ότι όπως μας άνοιξε τον ορίζοντα αυτόν η σημερινή ιστορία του γεροντικού, έτσι πράγματι είναι, αδελφοί μου. Εδώ ο Αββάς Άρης ήταν πολύ απαιτητικός με έναν αδελφό. Θα μπορούσαν οι άλλοι αδελφοί να σκεφτούν είναι αυστηρός μαζί του επειδή ίσως έκανε μια μεγάλη αμαρτία και του έβαλε μεγάλο κανόνα, και να τον κατακρίνουν το μοναχό εκείνο. Ενώ στην πραγματικότητα είναι ακριβώς τα αντίθετα. Είχε βάλει μεγάλο κανόνα ο γέροντας αυτός στο πνευματικό του εκείνο παιδί, όχι επειδή έκανε κάποια μεγάλη αμαρτία, αλλά επειδή έβλεπε την προθυμία του και τη φιλοτιμία του και έπρεπε να τον βοηθήσει να καρποφορήσει, αφού είχε τόσο πολύ διάθεση φιλοπονίας. Σε άλλες περιπτώσεις θα μπορούσε να συμβεί το αντίθετο πράγματι. Να χρειαζόταν μια αυστηρότητα σε έναν άνθρωπο που χρειαζόταν αυτή την αυστηρότητα για να βγει από ένα τέλμα πνευματικό. Αλλά όπως και να έχει, καταλαβαίνουμε ότι το τοπίο αυτό δεν είναι τοπίο που να σηκώνει το αδιάκριτο βλέμμα το δικό μας, διότι ό,τι βλέμμα και να ρίξουμε σε αυτό το τοπίο που έχει να κάνει με την προσωπική επικοινωνία θα είναι σίγουρα βλαβερό και δεν θα δει σωστά τα πράγματα. Έτσι λοιπόν νομίζω είναι πολύ χρήσιμο να οπλιστούμε με αυτή την απλότητα και να καλλιεργήσουμε τη διάκριση, αδελφοί μου, ώστε να δημιουργείται πάντοτε σε όποιον χώρο και να βρισκόμαστε, σε όποια εκκλησιαστική κοινότητα και να βρισκόμαστε, να δημιουργούνται οι εύκρατες συνθήκες για να καλλιεργήσει ο καθένας μας το χωραφάκι της καρδιάς μας και να καρποφορήσει ο καθένας ό,τι μπορεί με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και την ευλογία των πνευματικών πατέρων. Αμήν.